Η ώρα είναι 12 και 26 πρώτα λεπτά. Είμαστε εδώ, καταγράφουμε ειδήσεις και γεγονότα. Ενδεχομένως στο βάθος να βλέπετε καπνό. Αυτός ο καπνός είναι από τι? Πάμε στον συνάδελφό μας τον κύριο Μπαρσάκη να μας πει τα πώς και τα γιατί αυτής της εξέλιξης και μετά στον Αντιπεριφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Κόκαλη. Σωτήρη, πού είσαι και τι ακριβώς έχουμε? Καλημέρα Γιώργο. Καλημέρα. Έχουμε μια νέα πυρκαγιά στο χωριό Αυλώνας. Βρίσκεται σε δασική έκταση και η δασική έκταση αυτή την ώρα και όπως μας ενημέρωσαν λίγο μετά τις 12 ξεκίνησε και με την ώρα άρχισε και επεκτείνεται με αποτέλεσμα να κατευθύνεται προς το χωριό. Ήδη εκεί στο σημείο επεμβαίνουν εναέρια μέσα ούτως ώστε να προλάβουν να μην επεκταθεί, γιατί και εκεί όπως και εδώ στην Αττική υπάρχουν πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι. Λοιπόν, τώρα βρήκανε την ώρα. Μισό λεπτό, Σωτήρη. Μισό λεπτό, πάμε στον Αντιπεριφερειάρχη, διότι καταλαβαίνεις ότι τον κύριο Κόκαλη, γιατί η πληροφορία αυτή έχει τη δική της σημειολογία τούτη την ώρα, τώρα που ο αέρας αρχίζει να μεγαλώνει. Κύριε Κόκαλη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Κύριε Κόκαλη, τι ακριβώς συμβαίνει? Είχα τηλέφωνο πριν περίπου μια μισή ώρα από τον δήμαρχο του Οροπού, τον κύριο Γιασημάκη. Μας είπε, παιδιά, θέλουμε βοήθεια. Έχουμε αυτή τη στιγμή σε μια ακτίνα 1 χιλιόμετρου 4 πυρκαγιές. Ναι. Άλλοι έχουμε στο Μαρκόπουλο Οροπού, άλλοι στη θέση Μπούγα που είναι Αυλώνας, είναι μέσα στο δάσος καθαρά. Ναι. Και πραγματικά έχουμε στείλει, κανονίσαμε την προσωπική να πάνε δυνάμεις προς τα εκεί, αλλά τι γίνεται, μας πήρανε στο ενδιάμεσο ότι έχει πιάσει φωτιά στη θέση Άγιος Γεώργιος Αυλώνα. Ναι. Είναι ένα μέτωπο τώρα αυτή τη στιγμή, από ό,τι μας πληροφορούν, 250-300 μέτρα. Υπάρχουν εναέρια, έχουν πάει τώρα πριν κανένα τέταρτο περίπου, αν μπορώ να υπολογίσω την ώρα. Μάλιστα. Είναι παρθένο έδαφος εκεί, δεν έχει και πρόσβαση ένας δρόμος, υπάρχει ένας κομματόδρομος. Και αν θέλει γρήγορα να πιαστεί η φωτιά, το λέω τώρα... Έχει πολύ καπνό πάντως. Έχει πάρα πολύ καπνό. Πάρα πολύ καπνό. Το πρόβλημα είναι ότι με τη φορά των ανέμων η κατεύθυνση είναι προς τη Μαλακάσα, είναι όλο παρθένο δάσος, με πάρα πολύ δύσκολη πρόσβαση, άρα θέλει να κινηθούμε. Κυρία Αντιπεριφερειάρχα, βοηθήστε με γεωγραφικός. Δηλαδή στο πίσω μέρος της Πάρνηθας είναι αυτή η εξέλιξη αυτή την ώρα? Όπως βλέπουμε Αυλώνα το χωριό. Όπως βλέπουμε Αυλώνα. Ακριβώς από την πάνω πλευρά είναι ο Άγιος Γιώργης. Ναι. Και η κατεύθυνσή του είναι προς την Μαλακάσα. Είδαμε το καπνό, μου λέει ο Κωστής ο Τσακανίκας, μου λέει Γιώργο, καπνός από εκεί. Βγαίνει ο Σωτήρης, μας δίνει την είδηση. Αυτή την ώρα κινείστε προς αυτή την κατεύθυνση για να την πιάσετε τη φωτιά? Έχω φύγει από Πάρνηθα και κατευθύνομαι προς εκεί. Σας παρακαλώ ιδιαίτερα, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή? Πιάσαμε τη φωτιά από εδώ και από εκεί τώρα... Ναι, υπήρχε και καταγγελία. Μας έχουν πει ότι ήταν και ένα συγκεκριμένο αυτοκίνητο, ένα φορτηγάκι ασημή. Όπα, τώρα αλλάζει το πράγμα. Τι καταγγελία είχατε? Ένα αυτοκίνητο, μάλιστα έχουν γράψει και τα στοιχεία του. Ναι. Τον καταδιώξαν κάποια στιγμή ότι ένα αυτοκίνητο το οποίο το είδαν να βάζει φωτιά σε ένα σημείο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε. Αν τον είδαν. Θα επιβεβαιωθεί αυτό τώρα, πηγαίνοντας και προς τα εκεί, θα μάθουμε και λεπτομέρειες. Πήρανε αριθμούς αυτοκινήτου και τέτοια κλπ. Προφανώς έχουν πάρει από τη στιγμή που μου είπαν ότι τα έχουν καταγράψει, προφανώς τα έχουν πάρει. Είπατε ότι τον καταδίωξαν, δεν σταματούσε δηλαδή, αυτό μας λέτε τώρα? Προφανώς αυτό, ναι. Θα μάθω λεπτομέρειες, σας είπα, γιατί βιαζόμουν για να πάρω να συνεννοηθώ για τα εναέρια, οπότε και επειδή κατευθύνομαι προς τα εκεί θα μάθω και λεπτομέρειες. Είναι πολύ σοβαρή η καταγγελία, κύριε Κόκαλη, εμείς περιμένουμε εδώ και θα είμαστε σε συνεχή επαφή. Καινούργια εξέλιξη αυτή. Ευχαριστώ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Σωτήρη, άκουσες τι είπε? Είπε κάτι το οποίο και ερευνητέο είναι και θα πρέπει να έχουμε πλήρη στοιχεία, διότι ξανά έχει γίνει αυτό, να έχει συλληφθεί κάποιος και να έχει ορθωθεί από τα δικαστήρια και μάλιστα προσφάτως. Πάμε. Τι έχεις να μου πεις τώρα, τι καινούριο έχεις και πού είσαι?
Θα σου πω πάντως από τα βίντεο που εξασφάλισε αποκλειστικά ο Sky μπορείς να καταλάβεις ότι μέσα σε πόσο λίγο χρόνο επεκτάθηκε η φωτιά και μεγάλος ο καπνός. Από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις πώς είναι η ένταση του ανέμου και πόσες δυνάμεις θα χρειαστεί.